Δεν υπήρχε αυτή η παλιά καλή βρώμα της Σουζέτ. Oui, vraiment, il était content de se retrouver chez lui. Δεν είναι πολύ ευχαριστημένος που είχε γυρίσει πίσω στην πολιτεία του. Mais pour autant, ce n'était pas la fin de ses ennuis. Αλλά βέβαια, οι περιπέτειες του μόλις τη θύμωσαν. C'est qu'il n'avait plus un sou en poche. Ήταν άφραγος. Alors il est allé s'asseoir dans un coin et s'est mis à réfléchir à un nouveau métier qu'il pourrait faire à présent pour gagner quelques sous. Κάθισε λοιπόν σε έναν πάγκο σε μια γωνιά και προσπαθούσε να σκεφτεί πώς θα κερδίσει τη ζωή του. Ποιο καινούργιο επάγγελμα έπρεπε να κάνει τώρα που δεν ήταν πια στρατιώτης για να έχει να φάει. Et il était là plongé dans ses pensées quand tout d'un coup un cri bien différent des autres a attiré son attention. Και ήταν εκεί πέρα και σκεφτόταν βυθισμένος στις σκέψεις του, ώσπου άκουσε έναν περίεργο τελάλημα. Ça n'avait rien à voir avec le cri du rémouleur, du marchand d'eau ou tous ces bonimenteurs. Δεν είχε να κάνει τίποτα με τα στελάλες που τελαλούσαν τα προϊόντα που ήξερε, τις τροφές, τα ζώα. Ήταν ένα καινούργιο τελάλημα. C'était quelque chose qu'il n'avait encore jamais entendu de sa vie. Ποτέ δεν το είχε ακούσει αυτή τη λέξη. Αυτό που φώναζε ο τελάλης δεν το είχε ακούσει ποτέ. Une voix qui criait ces mots. Fondeur de vieille! Fondeur de vieille! Και φώναζε αυτή η φωνή με έναν περίεργο τρόπο. Λιώνω γριές, λιώνω γριές, λιώνω γριές, φέρτε τις γριές σας να τις λιώσω. Fondeur de vieille? Mais enfin, qu'est-ce que ça peut bien vouloir dire? Τι πάει να πει αυτό να λιώνεις τις γριές? Une nouveauté, sans doute. Κάτι πολύ καινούριο, κάτι πρωτότυπο θα είναι. Et il a fait venir vers lui, de l'autre côté de la ville, un homme d'une belle prestance, avec une grande barbe blanche qui déclinait sur sa poitrine. Et c'est lui qui criait ces mots, ce fondeur de vieille. Είδε λοιπόν αυτόν τον τελάλη να τελαλεί την πραμάτια του και να έρχεται κατά πάνω του. Ήταν ένας ψηλός άντρας με μια μεγάλη άσπρη γενιάδα και φώναζε ότι αυτός είναι αυτός που λιώνει τις γριές.